Καλημέρα, είμαι ο Χαράλαμπος Τσακίρης και αυτό είναι το Future Games και σήμερα κάνουμε ένα vlog σε σχέση με το ταξίδι στη Θεσσαλονίκη στο Board Game Prototype Night Volume 2 και αυτό εδώ πέρα είναι το van που το έχουμε ονομάσει e-van και θα πάμε με αυτό στη Θεσσαλονίκη, οπότε μείνετε μαζί μας για το υπόλοιπο ταξίδι. Άντε ρε, καλή ευχή! Τρελό κέφι μες στα αμάξι, τρελό κέφι λέμε. Φτάσαμε λοιπόν Θεσσαλονίκη και είμαστε έτοιμοι να πάμε για φαγητό μετά από το ταξίδι μας και έχουμε εδώ μπροστά την παρέα που προχωράει στους δρόμους της Θεσσαλονίκης. Έχουμε και έναν ουρακοτάγο μαζί μας. Ζεύκα. Ωραία, πάμε εκεί. Χειροκρότημα για το μαγαζί του για όλους τους σχεδιαστές του παιχνίδια και τους δωροδέτες μας. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορείτε να καθίσετε να μείνετε, να παραγγείλετε ό,τι θέλετε. Καλά τα ρεσκάλα. Γεια σας, καλή νύχτα. Σήμερα είναι Κυριακή, η επόμενη μέρα από το playtesting event. Είμαστε εδώ και πίνουμε καφέ γιατί κάποιοι κοιμήθηκαν στις 6 και κάποιοι ξύπνησαν στις 7. Και σε λίγες ώρες ετοιμαζόμαστε να γυρίσουμε πίσω στην Αθήνα. Οπότε σύντομα θα δείτε και το βίντεο το οποίο φτιάχνω τώρα. Ελπίζουμε να απολαύσετε τη βόλτα σας μαζί μας. Με κοιτάτε ρε. Καλημέρα, η ώρα είναι... Δεν έχω το κινητό, τραβάει η κάμερα, περίμενε. Πήγα να κοιτάξω και τη δίκη. Λοιπόν... Έχω και την κάμερα στο μάξι. Έχεις και την κάμερα? Εντάξει, έχω και το κινητό. Αφού τραβάς με κλειστή κάμερα εσύ τόσο. Τραβάω από την πίσω ρε. Πάμε πάλι.